Λοιπόν, πάμε να κάνουμε rate παίκτες με βάση την απόδοσή τους στο Champions League. Επαναλαμβάνω, μόνο με βάση την απόδοσή τους στο Champions League. Ξεκινάμε με το Wayne Rooney. Θα τον βάλω στο θέση νούμερο 8. Έχει πάρει ένα Champions League. Έχει βάλει αρκετά γκολ. Έχει προλάβει καλά χρόνια στο United. Τσάβι πρέπει να έχει 2 ή 3. Στο 7. Έτσι και έτσι. Gareth Bale με τη Real νομίζω έχει 5 Champions League. Αν δεν κάνω λάθος. Ή 6. 6 πρέπει να έχει. Έχει και αρκετά γκολ. Θα μπει στη θέση νούμερο 4. Πολύ δυνατός. Πάολο Μαλντίνι 3 έχει. Στη θέση νούμερο 5. Ο καλύτερος αμυντικός όλων των εποχών. Λιονέλ Μέση. Μου φαίνεται έχει 3 αν δεν κάνω λάθος. Θέση νούμερο 3. Κριστιάνο Ρονάλντο. Εδώ πέρα έχουμε τον καλύτερο παίκτη όλων των εποχών. Αν δεν το ξέρετε το μάθετε από μένα. Και τον πρώτο σκόρερ της διοργάνωσης. Θέση νούμερο 1. Μου φαίνεται 5 πρέπει να έχει ο Ρονάλντο. Ή 6. Ροναλντίνιο. Πεχτάρα. Εντάξει, αλλά θα μπει στο 6. Το 2 το κρατάω για κάτι καλύτερο. Σέρχιο Ράμος, ας πούμε. Πάρα πολλούς τίτλους και αυτός. Όχι, ρε φίλε. Γαμήθηκε η λίστα. Δεν γίνεται τώρα μόδες με 6 τίτλους να πάει στο νούμερο 9, αλλά έτσι είναι αυτά τα tier list. Πολύ, πολύ χάλια, πολύ χάλια. Τα δύο τελευταία πραγματικά μου κατέστρεψαν όλη τη λίστα.